buszvezető voltam. LKV-fára. Értékesítő. Stay home mom. Asfálias. Programmer. Tanítónéni. Órás. Cleaner. Mio padre. A férjem. My mother. Dr. Lindsay Eugene. Pavlos Hadjianis. Mrs. Jane Yao. Mr. Mohammad Fatmi Ghani. My father. Budiman Salem. László Kocso. My wife. Kocsó László. Kocsó Fodor Anikó. Busi Sándor. Káva. Lindsay Black Coffee. 3-in-1. A fehér kávé. Cordyceps. Mocafés. Minden. Lions Min. Morinzi. Canoderma. Difficult to do. I'm stupid. Nem vagyok olyan. Nem jelölt be senki a Facebookon. Non ho tempo. I'm busy. This is a pyramid. It's too expensive. Mi jól élünk. Giorgio Tarallo. Pavlos Hadjianis. Pavlos. István. Budimen Salim. Budiman. Osler. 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 Osler? Osler. Azler. Mi? A Térna Tündi. József Speck. Én. Trustworthiness. Speranza. Kitörés. Napfény. Stability. Család. Eredményesség. Emberség. Agapi. Megbízhatóság. Eszköz. Lehetőség. Support. Egészség. Lifestyle. Lifestyle. Áttörés. Unity. Life. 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 Harmónia. Freedom. Wow! Morinzi. Spirulina cereal. Nutrizi. Macavita Coffee. Nikovezi. Az imokka. Pineapple jam. Babaolaj. Morinzi. Black coffee. Androgy. Michael Edgy. Kosmetika. Καλησπέρα σε όλους από Θεσσαλονίκη. Εύχομαι να με βλέπετε. Είμαστε πολύ χαρούμενοι. Για μας τα σεμινάρια και τα webinar της DXN είναι μία γιορτή. Έχουμε να δούμε πολύ όμορφα πράγματα σήμερα. Και φυσικά έχουμε μαζευτεί και έρχομαι περισσότεροι για να μιλήσουμε για το θέμα που απασχολεί όλο τον κόσμο αυτή την εποχή. Συγγνώμη λίγο. Ωραία. Που είναι το κομμάτι του αδυνατίσματος. Έχω οργανώσει μια πληροφορία γι' αυτό, πάρα πολύ όμορφη. Ήδη θα ξεκινήσουμε τώρα να το βλέπουμε. Σιγά σιγά. Καθώς το Zoom έχει πολύ ωραίες δυνατότητες για να μπορούμε να παρουσιάσουμε με όμορφο τρόπο την πληροφορία. Φυσικά πάντα κοιτάμε να ανεβάζουμε το επίπεδο. Ωραία. Τώρα, στην DXN έχει τόσα πολλά πράγματα για το κομμάτι του αδυνατίσματος. Ευτυχώς. Ωραία. Να δούμε πώς με βλέπετε. Θέλουμε να οργανώσουμε την πληροφορία. Θέλουμε επίσης να έχετε αυτό το βίντεο σαν σημείο αναφοράς ή για να μαθαίνετε ή να δείχνετε σε άλλους. Θα το πω και θα το πω και άλλες φορές. Ετοιμάστε, σας παρακαλώ πάρα πολύ, ετοιμάστε λίγο τις ιστορίες υγείας σας. Τις περιμένω σήμερα. Επειδή μέσα στα 10 χρόνια που κάνω εγώ DXN έχουν μαζευτεί πάρα πολλές ιστορίες για το κομμάτι του αδυνατίσματος. Εδώ πέρα γίνεται με φυσικό τρόπο. Φυσικά εμείς είμαστε μέσα στην αγορά, ξέρουμε τι συμβαίνει. Υπάρχουν πολλά συμπληρώματα, αλλά όχι πιο πολύ shake πουλάει ο κόσμος. Επιστημονικά, με διάφορους ισχυρισμούς πως θα χάσουμε κιλά. Το θέμα είναι ότι δεν διαφορά πως δεν χάνουμε κιλά. Το θέμα είναι πως να μην τα ξαναπάρουμε. Το θέμα είναι, όπως γράφω εδώ πέρα, πώς να αδυνατήσουμε χωρίς να μαρτυρήσουμε. Να αδυνατήσουμε και να παραμείνουμε αδύνατοι. Να χάσουμε τα κιλά και να φύγουν αυτά. Και θα το πω εξ αρχής, γιατί αυτό το βίντεο θα το δουν μέσα στα χρόνια και άλλος κόσμος, να μπορούμε να κάνουμε τον οργανισμό μας να θέλει υγιεινά πράγματα, να μην πεινάμε,
εκεί που δεν πρέπει να πεινάμε, να μπορούμε να χορταίνουμε εκεί που τρώμε, να μην τελειώνουμε το φαγητό μας και πάλι να πεινάμε. Δεν είναι φυσιολογικό αυτό. Να φέρουμε δηλαδή τον οργανισμό μας σε μια κατάσταση φυσική, η οποία θα επιτρέπει να λειτουργεί σωστά το σώμα μας, να καίει καλά αυτά που τρώει, να μας βοηθάει να μην τρώμε περισσότερο και να ζητάει και οι πιο υγιεινές τροφές. Αυτό θέλουμε και αυτό ζητάμε γενικότερα. Πάμε να δούμε λοιπόν πώς γίνεται σε αυτή μας την παρουσίαση. Αυτό είναι λοιπόν αδυνάτισμα με το στυλ της DXN. Τώρα, μερικές υποσχέσεις στην οθόνη. Να μειώσουμε το αίσθημα πείνας, θα μιλήσουμε γι' αυτό. Να αυξήσουμε τις καύσεις. Ποια προϊόντα βοηθούν σε αυτό. Να νιώθουμε δύναμη και ενέργεια θέλουμε. Κάτι άλλο, σε πιο δύσκολες καταστάσεις. Να εξορροπήσουμε την καμπύλη των σακχάρων. Έτσι. Θα δούμε και για δύσκολες περιπτώσεις επίπονο που προσπαθεί ο κόσμος ή δίνει πολλά λεφτά για το αδυνάτισμα, δεν έχει μόνιμα αποτελέσματα. Έτσι. Είπαμε με φυσικό τρόπο. Και φυσικά να μιλήσουμε λίγο για το περίπλοκο αυτό κομμάτι που λέγεται μεταβολισμός. Τώρα, ελπίζω να ετοιμάζεστε με τις ιστορίες υγείας σας για πιο μετά, σε ένα σημείο που θα σας δώσουμε το σήμα. Πάμε. Λοιπόν, είχαμε δείξει πριν 2 εβδομάδες αυτή την εικόνα. Αδυνατίζουμε τρώγοντας. Τι σημαίνει αυτό? Και να θέλουμε να φάμε, θέλουμε. Μίλησα πιο πριν, ότι θέλουμε από την άλλη λίγο να κάνουμε και τον οργανισμό μας να θέλει φυσικά πράγματα, να μειώσουμε την επιθυμία για σάκχαρα, πάρα πολύ σημαντικό είναι, θα πούμε γι' αυτό το κομμάτι, καθώς θα αναλύουμε κατηγορία με κατηγορία τα προϊόντα, τι χρησιμοποιούμε για κάθε λειτουργία, γιατί υπάρχουν είδη αδυνατίσματος, δεν υπάρχει μόνο ένα αδυνάτισμα, έτσι. Τι λύση έχει DXN πολύ ανώτερες από την αγορά σε σχέση με την κλασική λύση των shakes, έτσι. Και ας πάμε όμως. Και κάποια πράγματα που έχουμε μόνο εδώ στην DXN που μπορούν να αλλάξουν τελείως το δικό σας οργανισμό. Πάμε να δούμε. Πρώτη κατηγορία. Λοιπόν, όρεξη πεπτικό. Ξέρετε κάτι, επειδή και εμείς, εγώ είμαι σχεδόν 20 χρόνια στις απευθείας πωλήσεις, σε κάθε εταιρεία θα βρείτε και κάποιο shake αδυνατίσματος. Κάποιο δηλαδή πρωτεϊνούχο σκεύασμα, συνήθως είναι πρωτεϊνούχο, βάζουν πρωτεΐνη να μας χορτάσουν, αλλά βάζουν και γάλα μέσα, για να μπορούμε να αδυνατήσουμε, για να μειώσουμε τις θερμίδες γενικά γίνεται αυτό. Βέβαια, δεν είναι φυσιολογική διατροφή αυτό. Το να θέλω δηλαδή εγώ να παίρνω ας πούμε 2 ή 3 shake την ημέρα για να δυνατήσω. Μπορώ να το κάνω για πάντα, μπορεί να είναι αυτή η διατροφή μου? Όχι. Ούτε είναι όπως η λέξη, όταν πίνω ένα shake δεν μπορώ να πω τη λέξη τρώω, όπως λένε σε κάποιες εταιρείες που το προϊόν του στο κύριο είναι shake. Και με μεγάλες υποσχέσεις, με ακριβές τιμές, με υπερκέρδη για τους συνεργάτες, θέλω να πούν στον κόσμο ότι ξέρεις, με αυτό θα δυνατήσεις. Καταρχάς, σπίτι μου αν ακούγουμε καλά, για να δω. Ωραία, καλά είμαστε. Πάμε. Και ένα μικρόφωνο εδώ, το οποίο εξαφανίζεται με μαγικό τρόπο. Θέλω να κάνω τον οργανισμό μου, πάμε σε αυτό το πρώτο κομμάτι για το αδυνάτισμα. Θέλω να κάνω τον εαυτό μου να τρώει διαφορετικά πράγματα. Θέλω όταν τρώω και γεμίσει το στομάχι να κόβεται η όρεξή μου. Αυτό όμως δεν θα το κάνω με θαυματουργικό τρόπο, ούτε με μηχανικό τρόπο, ούτε θα κάνω ζημιά στα όργανα μου τα εσωτερικά για να το πετύχω. Με τον πιο φυσικό τρόπο. Ποιος είναι ο φυσικός? Ο όμορφος τρόπος. Θα πάω και θα καταλήξω σε κάτι που θα πούμε πολλές φορές σήμερα για τα ένζημα μήλου. Πάμε πρώτα απ' όλα. Καταρχάς, πριν λίγα χρόνια κατηγοριοποιήθηκε ως όργανο το υπογάστριο και οι επιστήμονες ανακάλυψαν ότι το μικροβίωμα του εντέρου μας δίνει εντολές σε αυτό τι θέλει να φάει. Να το πούμε έτσι πολύ απλά, υπερβολικά απλά μάλλον. Εάν θέλουν ο στρατός από τα μικρόβια που είναι ο κακός στρατός των μικροβίων που θέλει να τρώει λάθος πράγματα, αν πάρει εκείνος το πάνω χέρι, δίνει εντολή να τρώμε και εμείς λάθος πράγματα. Γαριδάκια, πατατάκια, σάκχαρα, διάφορα τέτοια πράγματα. Και όταν τα τρώμε μας υπεραβεύει, νιώθουμε καλά. Αν δεν τα τρώμε νιώθουμε άσχημα. Σαν να έχουμε τύψεις. Στην πραγματικότητα το υπογάστριο εκρίνει νευροδιαβιβαστές και δίνει εντολή στον εγκέφαλο τι θέλει. Και επιβραβεύει ή τιμωρεί. Αν όμως εμείς αλλάξουμε το μικροβίωμα
Γιατί ξέρετε, για να χωνέψουμε και για να φάμε, πρέπει να έχουμε μικρόβια στο έντερο, να δουλεύει σωστά ο οργανισμός. Πρέπει να δώσουμε φόρα στα καλά μικρόβια, να το πούμε έτσι. Πώς εκείνα κερδίζουν. Τους δίνουμε ενισχύσεις. Τους κάνουμε, όπως ένας στρατός, κάνουμε επιθέσεις εμείς. Ωραία. Τώρα, αν βλέπετε τώρα τα slides, στο Facebook που έχουμε live αυτή τη στιγμή, φαίνονται εκεί τα slides. Τώρα, εδώ πέρα, πρώτα απ' όλα τι κάνουμε. Έχουμε ένα ειδικό παράγοντα για το πεπτικό, το Lion's Mane. Βέβαια το Lion's Mane είναι πολυεργαλείο. Υπάρχουν πολύ ωραία σεμινάρια στην DXN, στο YouTube της DXN Greece. Να δείτε με γιατρούς που μιλάνε γι' αυτό. Εμείς θα το δώσουμε για να αλλάξουμε την ισορροπία στο έντερο. Θα το δώσουμε για να κλείσουμε τις πληγές που έχει ένα έντερο που δεν κάνει καλή πέψη. Παράδειγμα, αν κάποιος, ειδικά γυναίκα, τρώει πράσινα και φουσκώνει, είναι πάρα πολύ επικίνδυνο αυτό. Πάρα πολύ επικίνδυνο. Πρέπει να αλλάξει τώρα την κατάσταση. Γιατί έχει ένα έντερο το οποίο θα μπορούσε να γεμάτο πληγές, που θα μπορούσε να κάνει διάφορα άλλα προβλήματα πολύ δύσκολα να φτιαχτούν. Να μην προχωρήσω παρακάτω στην αρνητική πληροφορία, αλλά είναι η πραγματικότητα. Άρα λοιπόν θα δώσω Lion's Mane να κλείσω τις πληγές του εντέρου, να το φροντίσω. Γιατί είναι η βάση του οργανισμού και είναι η αρχή και το αδυνάτισμά μου. Τώρα, ειδικά για τις γυναίκες, τελείως απαραίτητο το μαύρο κείμενο. Γιατί θα μπορέσει, αυτό είναι αντιϊκό, αντιμικροβιακό, θα σκοτώσει το λάθος στρατό, θα πολεμήσει για εμάς και ειδικά για τη γυναίκα θα δείτε πολύ μεγάλη βελτίωση στη διάθεση, ειδικά τις δύσκολες μέρες του μήνα. Είναι αποδεδειγμένη συνταγή το μαύρο κείμενο και είναι φτηνό συμπλήρωμα. Κάνει πάρα πολύ δουλειά όμως, αλλά το χρειάζομαι για το αδυνάτισμα για να αλλάξω την όρεξή μου. Και πάμε τώρα σε αυτό που θα πούμε πολλές φορές σήμερα. Πολλές φορές θα αναφερθούμε σε αυτό. Για να δω τι γίνεται με το live. Ωραία. Θα αναφερθούμε πάρα πολλές φορές σε αυτό, στα ένζημα μήλου. Γι' αυτό και έχω διαλέξει ένα PowerPoint που έχει τα ένζημα μήλου. Εκεί. Να δω τώρα αν μπορώ να πω τον εαυτό μου. Ωραία, από την άλλη πλευρά. Καλώς. Να φαίνεται ότι το αδυνατίζουμε τρώγοντας. Ένζημα μήλου. Προσέξτε λίγο. Θα μιλήσω πολλές φορές γι' αυτό, γιατί είναι μετά τον καφέ είναι το αγαπημένο μου προϊόν, τα ένζημα μήλου. Γιατί θα μιλήσουμε για την ενέργεια μετά. Δεν υπάρχει στην αγορά κάτι παρόμοιο. Και αν υπάρχει, θα είναι σε πολλαπλάσιο κόστος. Δηλαδή, μακάρι να δούμε ένα προϊόν τέτοιο στην αγορά, αλλά αν δεν έχει 3 με 5 φορές μεγαλύτερη τιμή από την DXN, δεν υπάρχει περίπτωση σε αυτή την ποσότητα. Θα έχει πολλαπλάσια τιμή. Δεν μπορεί να βγει. Η DXN έχει αυτή την τεχνολογία ζύμωσης που θα κάνουμε ξεχωριστά σεμινάρια για αυτή. Αυτό ήταν μήλο, έχει ζυμωθεί με τη δική μας τεχνολογία για 6 μήνες και γίνεται κάτι άλλο. Το μήλο γίνεται πολλαπλάσιας αξίας θρεπτικής για εμάς. Όμως, να πούμε για τα ένζημα, θα πούμε και παρακάτω στην παρουσίασή μας. Τα ένζημα είναι τελείως απαραίτητα. Γιατί μας λείπουν συνέχεια κάθε μέρα και κάθε στιγμή από το σώμα. Χρειάζεται συνέχεια αναπλήρωση. Και ο οργανισμός. Αδειάζει η μπαταρία. Θέλουν συνέχεια αναπλήρωση. Και το καταλαβαίνετε όταν, ας πούμε, το απόγευμα, αν είστε πεσμένος, πεσμένοι, θέλετε να κάνετε κάτι παράξενο για να πάρετε ενέργεια, έτσι θα νιώσετε ζάχαρη και πιείτε ένα φακελάκι ένζημα μήλου, που είναι ένα φυσικό προϊόν, με φυσική τεχνολογία ζύμωσης. Δύσκολο και ακριβώς το να γίνει και η τιμή του είναι εκπληκτική. Μόνο στην πράξη, βιωματικά θα καταλάβετε τι σημαίνει αυτό. Ή αν είστε και πεσμένοι ψυχολογικά, να πιείτε ένα φακελάκι ένζημα μήλου. Σε σηκώνει. Αλλάζει τελείως τη διάθεση. Αν επίσης, κοιτάξτε κάτι λίγο, γιατί η διάθεση παίζει ρόλο η σερωτονίνη. Και εκεί μιλάμε, τώρα να πω το εξής, στα webinar DXN Next Level δεν έχουμε μοντάζ. Όπως βγαίνουν άκοπα είναι όλα, να ξέρετε. Θέλουμε να δείχνουμε την αλήθεια. Αυτοί που κοιτάνε την επιφάνεια, ας πάνε κάπου άλλο εδώ, η DXN μιλάει την αλήθεια πάντα. Επειδή το προϊόν δουλεύει, έχουμε τεράστιο θάρρος να μιλάμε με πειθό. Γι' αυτό. Ας πιω και λίγο καφέ. Ένζημα μήλου. Το πόσο μας λείπουν πολλές φορές πιο πολύ και από τις βιταμίνες τα ένζημα,
που είναι καταλήτη σε πάρα πολλές αντιδράσεις και είναι τελείως απαραίτητα και για την πέψη, τη σωστή πέψη, η οποία είναι η βάση για το αδενάτισμα, το ξαναλέω, και να μας δώσουν ενέργεια που χρειαζόμαστε τώρα και τα ένζημα αμύλου, επειδή θα βοηθήσουν πάρα πολύ και στο πεπτικό σύστημα, στο έντερο, να αλλάξει η κατάσταση. Σε βοηθούν να τρως υγιεινά, να ζητάς τη σαλάτα, σε κάνουνε. Τη ζητάς μετά τη σαλάτα το βράδυ να φας. Αν πιεις το απόγευμα ένζημα αμύλου. Γιατί? Γιατί αλλάζουν τον οργανισμό, αλλάζουν τη συντροφιά που έχουμε, αυτά τα απαραίτητα μικρόβια και παίρνουν μπρος τα σωστά. Τώρα, βοηθούν πολύ το στομάχι. Βοηθούν τη διάθεση πάρα πολύ, γιατί το στομάχι, ξέρετε, που θέλει τα ένζημα για να εξορροπήσει λίγο, εκρίνει το 75% της σερωτονίνης του οργανισμού, που μας είναι απαραίτητη για να έχουμε μια συναισθηματική ισορροπία, να νιώθουμε καλά. Και γι' αυτό πολλές φορές, εάν έχουμε φουσκώματα και τα λοιπά, χαλάει όλη η διάθεσή μας. Δοκιμάστε να πιείτε σε ένα ποτήρι νερό ένα φακελάκι ένζημα αμύλου και περιμένετε 15 λεπτά. Δείτε πώς θα νιώθετε μετά. Σου αλλάζει τη διάθεση. Τελείως απαραίτητο κομμάτι του διαιτολογίου μία φορά την ημέρα, γιατί αυτό δεν είναι ένα μήλο που κάνει το γιατρό πέρα. Είναι σαν να παίρνεις πολλά μήλα ταυτόχρονα. Δεν μπορείς να φας τόσα μήλα και φυσικά και τα μήλα να φας είναι πολύ πιο φτωχά διατροφικά από ότι τα ένζημα μήλου. Γιατί παίρνουμε ό,τι καλύτερο το μήλο, μετασχηματίζεται το μήλο σε κάτι πολύ πιο χρήσιμο και πολύ πιο θρεπτικό. Δεν μπορώ να το πω αλλιώς. Εάν λοιπόν εσείς δυσκολεύεστε να χάσετε κιλά και η βάση σας και έχετε και φουσκώματα, ξεκινήστε από το έντερο, κάντε την πρώτη φάση θεραπεία του πεπτικού. Έτσι. Θα σας πάρει 2 εβδομάδες περίπου αυτό. Και ξεκινήστε τον άλλο μήνα το αδυνάτισμά σας, δεν υπάρχει πρόβλημα. Τα ένζημα μήλου είναι το κορυφαίο. Το κρατάμε αυτό. Πάμε λίγο παρακάτω, θα ξαναμιλήσουμε γι' αυτό. Τώρα, ένα άλλο κόμμα, όταν λέμε μεταβολισμός, είναι πολλά συστήματα που συμμετέχουν στο μεταβολισμό. Αλλά ένα από τα πιο βασικά είναι μέσα στο κύτταρο να μπορώ να κάνω καύσεις. Έχει ένα εργοστάσιο το κάθε κύτταρο, πολλά μάλλον έχει, τα μυτοχόνδρια. Εκεί γίνονται οι καύσεις. Τώρα, ωραία τα λέμε εμείς, το θέμα είναι πώς τις αυξάνουμε αυτές τις καύσεις. Κοιτάξτε κάτι, η DX1, ξέρετε, όλα τα προϊόντα δεν είναι φτιαγμένα για να πιέζουν τον οργανισμό. Ο οργανισμός είναι σαν ένα σκοινί. Για να κάνεις μια δουλειά, το σκοινί δεν το σμπρώχνεις, το τραβάς. Έλκει τον οργανισμό για να κάνει καλά τη δουλειά του. Στα μυτοχόνδρια λοιπόν πάμε μέσα εκεί. Συγγνώμη. Και υπάρχουν πολύ όμορφα βίντεο στα αγγλικά, στο YouTube, να δείτε πώς δουλεύει το μυτοχόνδριο. Είναι στην πραγματικότητα, υπάρχει ένα μοτέρ το οποίο παίρνει μπρος, καθώς γύρω από το μυτοχόνδριο υπάρχει πλεόνασμα πρωτονίων. Και εκείνο παίρνει μπρος και μέσω της τριφωσφορικής αδενοσίνης καίει ζάχαρη. Θα πούμε σε λίγο τι σχέση έχει με το λίπος η ζάχαρη. Θέλω να καίω πιο πολύ ζάχαρη. Γιατί τις ώρες που δεν τρώω, ο οργανισμός λέει στο σηκώτη, θέλουμε ζάχαρη, πρέπει να φάμε. Δουλεύει το μοτέρ, δουλεύει η μηχανή. Δώσε εντολή να κάψεις λίπος. Γιατί να ξέρετε, το λίπος και η ζάχαρη είναι οι δύο πλευρές του ίδιου νομίσματος. Η χολυστερίνη προκύπτει από τα πλεονάζοντα σάκχαρα. Η ινσουλίνη αυτό κάνει. Κάνει τα πλεονάζοντα σάκχαρα, τα κάνει χολυστερόλη. Αντιθέτως, το σηκώτη κάνει γλυκόλυση, λιπόλυση, και η λίπη και τα κάνει σάχαρα για να φάνε τα κύτταρά μας. Άρα θέλω τα κύτταρά μου να καίνουν περισσότερο. Βέβαια, το εισπράττω και σαν ενέργεια αυτό, σαν αντοχές. Ποιος θα με βοηθήσει να γίνει αυτό? Το Cordyceps. Μπορώ να το πάρω σε καφέ, το Cordyceps, ή σε κάψουλες. Φυσικά σε κάψουλες είναι πιο δυνατό. Ή σε σκόνη επίσης. Που είναι μια μέση λύση οικονομική. Φυσικά το Cordyceps το δικό μας είναι το μόνο που είναι πιστοποιημένο με ISO 14001. Που δείχνει πως είναι καθαρό. Γιατί στη φύση το Cordyceps δεν είναι καθαρό. Είναι επικίνδυνο να πάρετε Cordyceps όπως μεγαλώνει στη φύση. Εμάς μεγαλώνει η ρίζα του μέσα σε δεξαμενές. Το Cordyceps λοιπόν έρχεται τώρα και είναι αποδεδειγμένο και στους αθλητές ότι βοηθάει πάρα πολύ τις καύσεις. Πάει λοιπόν εκεί στο κύτταρο, στα μυτοχόνδρια, στην τριφωσφορική αδενοσίνη και κάνει να λειτουργεί πιο γρήγορα αυτός ο μηχανισμός. Και έτσι θέλει το κύτταρο να κάψει περισσότερη ζάχαρη. Και τραβάει. Και κατά συνέπεια, επειδή δεν έχει όλη την ημέρα ζάχαρη, καίει λίπος ο οργανισμός.
Και αυτός που έχουν διαβήτη είναι πολύ καλό. Το δίνουμε επίσης για τους πνεύμονες, θα βοηθήσει την αναπνοή, και τα νεφρά μου που είναι απαραίτητα για την αίσθηση της ευεξίας. Τώρα, κάτι άλλο βέβαια που χρειάζεται να κάνω είναι να κάνω σταδιακή αποτοξίνωση. Θα μιλήσουμε και πιο μετά γι' αυτό. Ο καφές με γανόδερμα ή το τσάι για γανόδερμα θα το πάρω για αυτόν τον σκοπό. Βέβαια, γιατί χρειάζεται αυτό? Γιατί καθώς καθαρίζουμε το περιβάλλον γύρω από τα κύτταρα, μπορούν πιο εύκολα να πάρουν τη ζάχαρη μέσα. Με αυτόν τον τρόπο φεύγει και ο διαβήτης σταδιακά και κάνω καλύτερες καύσεις. Κάτι άλλο που βοηθάει ο καφές μας είναι πιείτε το πρωί ένα φακελάκι ή 2 φορές από μισό φακελάκι, όπως σας βολεύει, και δείτε πόσο αργείτε να πεινάσετε. Θα σας βοηθήσει πάρα πολύ ο καφές, έτσι ώστε να μπορέσετε να ρυθμίσετε τα σάκχαρα στο αίμα, που είναι σημαντικό για τις λιγούρες. Έτσι. Πάρτε ένα πρωινό, πιείτε καφέ, θα δείτε πως σας πάει μέχρι το μεσημέρι. Βέβαια, έχω αγαπητούς συνεργάτες που ήταν και κολλημένοι εσπρεσάκηδες, εισαγωγικά το λέω αυτό, και οι οποίοι περιμένουν τις ιστορίες σας, έτσι να ξέρετε. Σας βλέπω μέσα στους participants. Πήραν πολλούς εσπρέσο την ημέρα, γύρισαν στο δικό μας καφέ και γλιτώσαν τις πολλές αρνητικές συνέπειες και το πρόβλημα στο στομάχι φυσικά από τον κλασικό καφέ, που είναι αγαπητός, είναι ωραίος, αλλά δεν μπορεί να αντέξει πάρα πολύ ο οργανισμός. Πάμε λοιπόν να προχωρήσουμε σε αυτό. Λίγο. Έτσι λοιπόν, λίγο να συγκεντρωθούμε σε αυτό. Θέλω καύσεις κόρντισεψ. Είναι τόσο απλή η απάντηση. Φυσικά έχουμε και κόσμο και διαμάντια, όπως είναι ο Χρήστος Ναλμπάντης, που παίρνουν 10 χρόνια συνεχόμενα κόρντισεψ. Καθημερινά, επειδή είναι καθαρό λοιπόν, δεν μπορεί να κάνει κάποια ζημιά. Βοηθάει πάρα πολύ. Πάμε λοιπόν παρακάτω σε αυτό. Τώρα, φυσικά όπως είπαμε, και υπάρχει και η φιλοσοφία του γεύματος με μειωμένες θερμίδες. Υπάρχουν πολλά shake με πρωτεΐνες στην αγορά για αθλητές, στις απευθείας πωλήσεις, με βάση το αυγό, την πρωτεΐνη γάλακτος κτλ. Εμείς δεν έχουμε κάτι τέτοιο. Εμάς, ό,τι πρωτεΐνη υπάρχει στα δεξιά, θα δείτε λίγο το Nutri-G και το Spirulina Cereal. Ό,τι θα δείτε σε αυτά, οι πρωτεΐνες που έχουν μέσα και τα σάκχαρα είναι από φυτική πηγή. Τώρα, το Nutri-G έχει μέσα και γανόδερμα. Γιατί είναι γεύμα λοιπόν αδυνατίσματος με ένα ακριβό συστατικό. Δεν είναι με φτηνά συστατικά όπως είναι στην αγορά, με σόγια, από αυγό φτιαγμένο ή από πρωτεΐνη γάλακτος, που είναι φτηνά συστατικά. Όχι. Μέσα μπαίνει γανόδερμα που είναι κάτι ακριβό και βοηθάει το Nutri-G και στη ρύθμιση της όρεξης και κάνει αποτοξίνωση ταυτόχρονα. Και έχει υπέροχη γεύση, είναι πεντανόστιμο το Nutri-G, μου αρέσει πάρα πολύ. Αυτό εδώ τώρα δεν ξέρω αν θα φανεί στην κάμερα, με το εφέ που έχω από πίσω. Έτσι, λοιπόν. Που έχει μέσα, αυτό έχει 20 γεύματα των 30 γραμμαρίων. Άρα είναι 600 γραμμάρια προϊόν. Είναι μακράν φτηνότερο από οτιδήποτε υπάρχει σε απευθείας πωλήσεις, οι οποίες βάζουν, όπως λέμε, φτηνά υλικά, ενώ το γανόδερμα είναι ακριβό υλικό και κάνει φυσικά μια δουλειά που δεν μπορεί να κάνει τίποτα άλλο στον οργανισμό μας, ο βασιλιάς στο βοτάνο. Άρα λοιπόν θέλετε ένα πολύ ανώτερο γεύμα αδυνατίσματος με μειωμένες θερμίδες για αντικατάσταση γεύματος, είναι πολύ καλύτερο το Nutri-G από ό,τι αυτά που κυκλοφορούν στην αγορά, που έχουν σαν βάση, όπως είπαμε, τη σόγια ή την πρωτεΐνη από αυγό ή την πρωτεΐνη από γάλα, από ορό γάλακτος. Και αποσεβητικά αφήνω. Το ίδιο ισχύει για το Spirulina Cereal, που είναι το μόνο, έχει 30 γεύματα των 30 γραμμαρίων αυτό μέσα, είναι το μόνο στην αγορά που είναι αλκαλικό γεύμα δυνατίσματος. Γιατί η πολλή πρωτεΐνη, που λένε να πιεις και μεγάλα πολλές φορές, είναι όξινη διατροφή. Γι' αυτό βλέπετε τώρα, να το πούμε πρακτικά τι σημαίνει. Μπορεί κάποιος να χάνει κιλά απ' έξω, το λίπος στην κιλίτσα, αλλά βλέπει ότι η κοιλιά του από μέσα είναι σκληρή. Γιατί είναι σκληρή? Γιατί υπάρχει δυστυχώς σπλαχνικό λίπος. Γιατί υπάρχει σπλαχνικό λίπος? Το σπλαχνικό λίπος το κρατάει ο οργανισμός για να αποθηκεύσει τοξίνες και σαν μονοτή από την οξύδωση. Από την ηλεκτρονική ανισορροπία που φέρνει η οξύδωση, που παράγει μικροσκοπικά ρεύματα και που κάνουν μικροσκοπικές καύσεις και ό,τι έπεται αυτό από την οξύδωση. Υπάρχουν άλλα σεμινάρια γι' αυτό πιο αναλυτικά τι κάνει. Θέλω λοιπόν ένα αλκαλικό γεύμα δυνατίσματος. Μακράν καλύτερο από ό,τι υπάρχει στην αγορά. Τώρα βέβαια έχω κάνει ένα λάθος.
Στη διαφάνεια πριν δεν έχω προσθέσει και το σπιρούντλ. Βλέπετε η DXN τώρα προσανατολίζεται γενικά στο να έχουμε μια πλήρη διατροφή, τα γεύματά μας, με DXN μπορούμε να έχουμε. Παράδειγμα, τα βράδια. Εγώ με την Άση τρώγαμε μερικές φορές noodles. Γιατί λέμε φάω noodles με σπιρουλίνα. Δεν υπάρχουν στην αγορά. Πάρα πολύ φτηνά, σε οτιδήποτε υπάρχει. Βλέπετε, είναι για μένα η μόνη εταιρεία απευθείας πωλήσεων που οι τιμές της είναι πολύ πιο ανταγωνιστικές στην αγορά. Γιατί δεν υπάρχουν noodles με σπιρουλίνα. Ίσως να βρείτε μακαρόνια με σπιρουλίνα. Δοκιμάστε, οι τιμές είναι πολύ πιο ακριβές από το προϊόν της DXN. Άρα λοιπόν η DXN πάντα κάνει το καθήκον της και στον πελάτη. Γι' αυτό και τα προϊόντα είναι πολύ ωραία να πουληθούν και στην Λιανική. Αυτό για το κομμάτι να αλλάξω γεύματά μου με πιο λίγες θερμίδες, με κάτι καθαρό, φυσικό, πολύ ανώτερο από την αγορά, γιατί έχει συστατικά που είναι ακριβά. Γι' αυτό και δεν υπάρχουν στην αγορά αντίστοιχα. Θα ήταν στα ύψη οι τιμές τους σε σχέση με τις δικές μας. Έχω κάτι άλλο εδώ πέρα. Τώρα δεν το έχω μπροστά μου. Το Myco-Veggie. Τι είναι το Myco-Veggie? Το Myco-Veggie μέσα έχει 80 γεύματα που αδυνατίζουν με διαφορετικό τρόπο. 80 γεύματα. Πώς λειτουργούν αυτά τα 80 γεύματα? Έχει να δώσει μετρητή μέσα που αν η συσκευασία αυτή είναι μια πολύ μεγάλη συσκευασία, θα φάτε 80 φορές. Πώς τρώμε αυτό? Αυτό μέσα έχει πάνω από 30 βότανα, μερικά από τα οποία είναι πολύ ακριβά, όπως το σιητάκι, φυσικά και γανόδερμα. Αυτά θα κάνουν τις εξής δουλειές. Πρώτον, αυτό το βάζω σε μισό ποτήρι νερό, μισή ώρα πριν φάω. 20 λεπτά. Το ανακατεύω και το πίνω κατευθείαν, σαν μια σούπα γίνεται. Αν δεν σας αρέσει η γεύση, εμάς μας αρέσει, αν δεν σας αρέσει σημαίνει πως είστε οξυδωμένοι πάρα πολύ και ο οργανισμός αντιδράει. Η γεύση, ξέρετε, είναι ένας απλός τρόπος να καταλάβουμε πόσο είμαστε οξυδωμένοι σε φυτικές τροφές. Αυτό είναι, νομίζω, κάποιος που έχει καθαρίσει λίγο το σώμα του κάποιους μήνες με το γανόδερμα ή με τον καφέ. Συγγνώμη λίγο. Αυτός λοιπόν που το έχει κάνει αυτό, όταν παίρνει Myco-Veggie του αρέσει. Το τραβάει ο οργανισμός. Σημαίνει πως έχει φτιάξει το μικροβίωμα του εντέρου του, έχει αλλάξει η όρεξή του, θέλει τα υγιεινά πράγματα, τα ζητάει ο οργανισμός. Και μειώνεται έτσι και η επιθυμία για ζάχαρη. Δηλαδή, πας να φας ζάχαρη και λες, τζάμπα θα φάω τώρα, θα με χαλάσει. Αυτό γίνεται με τα προϊόντα DXN. Το Myco-Veggie λοιπόν τώρα θα έρθει, πρώτα απ' όλα θα κάνει τα εξής. Θα πάει στο στομάχι και θα πιάσει χώρο εκεί. Γίνεται σαν ζελέ. Όταν πάω να φάω μετά από λίγη ώρα εγώ, πάω να φάω, χορταίνω γρήγορα. Γιατί γέμισε το στομάχι μου. Και δίνει εντολή ότι έχω φάει. Κατεβαίνει μετά αυτό στο έντρο και ξεκινάει, καθαρίζει εκεί και μεταξύ άλλων θα καθαρίσει και άλλα πράγματα. Θα βοηθήσει λίγο στη χολιδόχο κίστη, θα βοηθήσει στο σπλήνα μου και θα βοηθήσει στην αποτοξίνωση του σηκωτιού. Γι' αυτό το δίνουμε πάρα πολύ και όταν έχουμε λίπος στο σηκώτη. Να μιλήσουμε όμως πάλι για τις γυναίκες. Πολλά προβλήματα σε μια γυναίκα ξεκινούν. Σημείωση πάλι. Θα πείτε μετά ιστορίες υγείας, αλλά πείτε οτιδήποτε θέλετε. Σχετικό με αδυνάτισμα ή όχι, δεν έχει σημασία. Σήμερα η Χρύσα Εσκομπάρ μου έστειλε μια φανταστική ιστορία υγείας. Θα ήθελα να την πει αν γίνεται. Λοιπόν, γιατί θέλω το Myco-Veggie, αν είμαι γυναίκα και έχω φουσκώματα, έχω μπει ήδη σε φαύλο κύκλο ορμονικά. Γιατί συνεχώς το σηκώτη μου φιλτράρει ιστρογόνα από το αίμα και μέσα από τη χολή τα ρίχνει πάλι στο έντρο για να φύγουν. Αν όμως δεν φύγουν εγκαίρως, ξαναπορροφώνται. Και έτσι μπαίνουν σε ένα φαύλο κύκλο ορμονικά. Ως γυναίκα. Όχι εγώ, δεν μπορώ να το καταλάβω, δυστυχώς. Έτσι. Αλλά επειδή οι γυναίκες είναι τόσο πολύ άσχολες, έχουν τόσα πολλά να κάνουν. Και αν συνεχώς δεν αισθάνονται καλά, είναι ένα μεγάλο βάρος που μετά τους ρίχνει ψυχολογικά, καταβαρύνονται και υποφέρει και ολόκληρη η οικογένεια. Και δεν θέλουμε φυσικά να γίνεται αυτό. Αυτό θα πει κι άλλωστε ευεξία, να νιώθω καλά. Όμως να ξέρετε, ο τρόπος για να αλλάξει το πώς αισθανόμαστε ο εαυτός μας, για να αλλάξει αυτό, έχει πάρα πολύ να κάνει με το πώς είναι το στομάχι μου, ο δωδεκαδάκτυλος και το λεπτό μου έντερο. Το παχιέντερο μην δίνεται μεγάλη σημασία. Μέχρι εκεί όμως παίζει μεγάλο ρόλο και στη δική μου διάθεση. Πάρα πολύ. Γι' αυτό λοιπόν το Myco-Veggie είναι απαραίτητο, αλλά μην ξεκινάτε με Myco-Veggie. Είναι λίγο για κάποιον άνθρωπο που έχει κάνει μια καθαριότητα. Ξεκινάστε από το πρώτο βήμα που δείξαμε πριν για το πεπτικό, με Lion's Mane για 1 μήνα. Πάρτε 4 Lion's Mane, πάρτε 3 μαύρα κείμενα την ημέρα
και πάρτε και 2 συσκευασίες ένζυμο μήλου για να σας φτάσω 1 μήνα. Κάνετε αυτή τη θεραπεία, η οποία θα σας αλλάξει και την όρεξη και μετά πάτε στη μικοβέτζη το 2ο μήνα. Ανά πάσα στιγμή, φυσικά, όποιο γεύμα πρωί ή βράδυ θέλουμε να αλλάξουμε εμείς με γεύμα δυνατίσματος, έχουμε το σπιρούλινα cereal, που έχει σπιρούλινα μέσα, γεύζει βανίλια, αλλά βγαίνει γαλάζιο, να ξέρετε. Είναι φυσικές τροφές εμάς, δεν έχουμε κοροϊδία. Ή, εμένα μου αρέσει πάρα πολύ το Nutri-G, η γεύση είναι συναγώνιστη, έτσι, είναι λίγο σαν παιδική τροφή και εμένα μου αρέσει. Τώρα, φτάσαμε κι όλο σε αυτό. Είπα πριν λίγο, μίλησε για τα ένζημα. Τεράστιο κεφάλαιο. Δεν υπάρχει περίπτωση όσο βιολογικά και να τρώτε να παίρνετε αρκετά ένζημα την ημέρα. Εφόσον δεν τα παίρνετε, θα θελήσει να τα δημιουργήσει ο οργανισμός σας. Και αυτό είναι φοβερά ενεργοβόρο. Και τα ένζημα ξεκουράζουν πάρα πολύ τον οργανισμό σας, γιατί συμμετέχουν σε πολλές αντιδράσεις και είναι πολύ δύσκολο να τα φτιάξει ο οργανισμός. Γι' αυτό λοιπόν, όταν παίρνω ένζημα έτοιμα εγώ, με τον πιο φυσικό τρόπο και μάλιστα πολύ συμπυκνωμένα, μέσα ειδικά από τα ένζημα μήλου, το Cordipine και μετά έρχεται το νόνι στο κομμάτι των ενζύμων. Ξέρετε, θα πούμε λίγο 2 πράγματα γι' αυτό, έτσι, γιατί καμιά φορά έχουμε συναντήσει μέσα στα χρόνια πληροφορίες και εμείς μέσα από τα σεμινάρια της DXN και μάθαμε πράγματα. Ή αν γίνετε διαμάντη και προχωρήσετε καλά στην DXN και βρεθείτε στη Μαλαισία, θα τα δείτε. Λοιπόν, βέβαια το προϊόν με τα πιο πολλά ένζημα στην DXN είναι το Cordipine. Το Cordipine είναι και αυτό προϊόν ζύμωσης. Αλλά μέσα έχει τον ανανά που είναι ο βασιλιάς των ενζύμων και μέσα με το Cordyceps που είναι ακριβώς συστατικό για να γίνει, γίνεται ένα μείγμα μέσα σε πολλούς μήνες ζύμωσης με φυσικό τρόπο, χωρίς αέρα, με την τεχνολογία της DXN και φτιάχνουμε ένα προϊόν που δεν υπάρχει σε καμία εταιρεία. Το Cordipine είναι ένας φανταστικός αλκαλοποιητής. Μπορώ να ξεκινήσω ένα πρόγραμμα που να πάρω ένα μικρό μπουκαλάκι Cordipine, δεν χρειάζεται μεγάλο. Γιατί? Για να αλλάξω τη χημεία του οργανισμού μου άρδιν με το καλημέρα σας, από την πρώτη εβδομάδα. Να πάρω μια γρήγορη όθηση, σαν να τρέχει έναν αγώνα ο οργανισμός και παίρνει μια όθηση να τρέξει πολύ πολύ πιο γρήγορα, ειδικά την πρώτη εβδομάδα. Τώρα, αν είμαι γυναίκα, δεν χρειάζεται τόσο πολύ. Θα πάρω νόνι, το μορίντζι μας. Γιατί? Όπως είπαμε πριν, λόγω της κακής πέψης που συμβαίνει στον πιο πολύ κόσμο. Όλοι έχουμε λάθος πράγματα και φάγαμε πράγματα που δεν μπορούσε να αντέξει το πεπτικό μας. Και το πληρώνουμε ίσως για χρόνια μετά. Γι' αυτό, επειδή το πεπτικό παίζει πολύ μεγάλο ρόλο στη γυναίκα, θα πάρω και το νόνι, το οποίο είναι ένας εξισορροπητής ορμονικός, καταπληκτικός. Είναι ένας θησαυρός ενζύμων, κάνει βέβαια πολλές άλλες στον οργανισμό, θα μου ανεβάσει τη διάθεση κατευθείαν. Έτσι. Το νόνι, ξέρετε, είναι τόσο δυνατό που το δίνουμε εμείς και πολύ σαν κατά των όγκων και σαν δυνατό αντικαταθλιπτικό με φυσικό τρόπο. Προσέξτε ποια είναι η διαφορά με όλα τα προϊόντα. Ο καλύτερος, στη φύση, τα φυτά είναι πιο καλοί επιστήμονες από τους επιστήμονες. Εμείς έχουμε φυσικές τροφές. Ο καλύτερος γιατρός, λέμε στη γανοθεραπεία, είναι το ίδιο το σώμα. Δώσε του μια ευκαιρία να λειτουργήσει σωστά. Και το μωρίζι το κάνει αυτό. Γι' αυτό, για να κάνουμε λίγο ένα mute. Λοιπόν, κοιτάξτε κάτι. Γι' αυτό και εμείς είμαστε στην DXN, γιατί και εγώ που είμαι σχεδόν 20 χρόνια στις απευθείας πωλήσεις και έχω δοκιμάσει αλόες, διάφορα συμπληρώματα, ασάι, κάτι που θέλω να σου περάσουν ότι τα δε βιταμίνη κτλ. Καλά είναι αυτά. Δεν είδαμε το αποτέλεσμα. Εγώ δηλαδή σε 9 χρόνια σε διάφορες εταιρείες και ειδικά σχεδόν πάντοτε με αλόι και με αμερικανικά συμπληρώματα σε μια εταιρεία με διαδικό σύστημα, πολύ εξειδικευμένα για αθλητικά κτλ. Καλά είναι αυτά. Είναι πολύ ακριβά πολλές φορές το αποτέλεσμα. Αν έχετε TikTok και τα λοιπά, όλα τα βίντεο τους marketer θα σας πούν το ίδιο πράγμα, ότι δεν πάτε να φωνάζετε ότι αυτό το προϊόν θα κάνει. Πώς πουλάει εκείνη τα χαλιά η γυναίκα, η Μοιρανάκη. Αυτό Μέχρι εκεί θα σας ακούσει ο άλλος. Ενώ όταν έχετε ιστορίες να πείτε, και εμείς έχουμε πάμπολες, χιλιάδες, στην ομάδα μου, στην DXN, όλοι οι άνθρωποι θέλουν να ακούσουν. Και αυτή είναι η εισαγωγή για να ακούσουμε μετά και για τα προϊόντα. Έτσι.
Δουλέψτε με το σπόνσορά σας. Αφήστε έναν τρίτο άνθρωπο να δώσει την πληροφορία ή ένα βίντεο. Εσείς απλά πείτε τι είδατε, ιστορίες που σας εντυπωσίασαν. Και να είστε έτοιμοι να το πείτε πολλές φορές το ίδιο πράγμα. Έτσι, γιατί με τη μία φορά δεν ακούνε συνήθως οι άνθρωποι και οι δικοί μας. Έτσι, με υπομονή πείθεται ο διοικητής, λέει ένα αρχαίο ρητό. Και επιμονή. Δεν υπάρχει αλλιώς. Είναι για το καλό τους, αξίζει να ανοίξει το στόμα σου για τα προϊόντα DXN. Γι' αυτό και έχουν γίνει τόσο αγαπητά σε εμάς, αλλά είναι τα αποτελέσματα, δεν υπάρχει σύγκριση με οτιδήποτε υπάρχει στην αγορά. Τώρα, αν έχουμε επίμονες περιπτώσεις, έχουμε webinar για το γανόδερμα, δεν θα μιλήσω. Ξέρετε καλά τι κάνει αποτοξίνωση. Για το Mycovegia μιλήσαμε, για το Lion's Mane και το Cordyceps. Λίγο, προσέξτε τι γίνεται πολλές φορές. Δεν κρατάει ο οργανισμός κιλά και εκεί ρίχνει τοξίνες και σε νερό που κρατάει και σε λίπος. Και πολλές φορές το κλειδί που ξεκλειδώνει τον οργανισμό είναι απλά το λεμφικό. Μην πάτε όμως από τον πρώτο μήνα στο λεμφικό. Θα δώσω Cordypine, θα δώσω πόρια. Αυτό είναι το μανιτάρι, το ειδικό για το λεμφικό σύστημα. Και μπορεί μετά από ο οργανισμός θέλει 1,5 μήνα με 2 για να δουλέψει αυτό. Όμως μετά μπορεί να δει ξαφνικά διψήφιο νούμερο κιλών κάτω. Να ξεπλένει ο οργανισμός κιλά. Αυτό έγινε σε μένα. Και έχω θάρρος να σας το πω. Ναι. Φεύγουν από εκεί τοξίνες και μετά ο οργανισμός αυτοδιαχειρίζεται, κυκλοφορεί το σύστημα και πλέον εκεί που προσπαθούσε να κρύψει κάπου τοξίνες, δεν χρειάζεται πλέον να το κάνει. Γιατί καθαρίσαμε σημαντικό το λεμφικό, το οποίο δεν έχει κυκλοφορικό σύστημα όπως έχει το αίμα. Γι' αυτό και βλέπετε εδώ την κοπέλα να γυμνάζεται. Είναι σημαντική άσκηση για το λεμφικό σας. Δεν αρκεί πολλές φορές. Η άσκηση είναι πάρα πολύ καλή. Η φυσιοθεραπεία επίσης, γιατί αυτά σημαίνουν κίνηση που είναι απαραίτητη για τον οργανισμό. Όμως, αν δεν υπάρχει σε μεγάλο βαθμό και έχει λιμνάσει το λεμφικό, πόρια. Και θα δείτε να χάνετε κιλά χωρίς να το περιμένετε. Αλλά να θυμάστε, έχει κάνει τη διαχείριση ο οργανισμός σας. Δεν είναι με τεχνητό τρόπο σε αυτά τα προϊόντα. Και αυτοί που γυμνάζονται, να πω λίγο το mix, το cocktail, το οποίο θα σας ξεκουράσει και θα σας στυλώσει. Το συστήνω ανεπιφύλακτα αυτό, δουλεύει πάρα πολύ καλά. Και μπορεί να είναι και το πακέτο αδυνατίσματός σας αυτό που σας δείξω τώρα, έτσι. Να ξεκινήσετε με αυτό. Είναι μια έτοιμη λύση, για μένα είναι μοναδική. Είναι το εξής. Παίρνω Cordyceps σε σκόνη, που είναι και πιο φτηνό, σπιρουλίνα σε σκόνη, που δεν έχει διαφορά στη τιμή, και μισό φακελάκι μήλου. Αυτά έχουν ένα δοσομετρητή. Δίνει DXN. Ένα μικρούλικο. Και βάζω σε ένα shaker, 1 ή 2 φορές την ημέρα, μισό δοσομετρητή Cordyceps, που είναι 3 κάψουλες, είναι πολύ καλή ποσότητα, μισό ή 1 καλύτερα δοσομετρητή σπιρουλίνα, γιατί για μένα η σπιρουλίνα μεταξύ άλλων, θα πούμε τώρα τι κάνει σε λίγο, και μισό φακελάκι ένζυμο μήλου, που δίνει και γεύση, δίνει και τα ένζυμα. Κάντε την άσκησή σας, κουραστείτε και πιείτε το αυτό. Δείτε σε 10 λεπτά με 12 πώς αισθάνεστε. Σαν να μην γυμναστήκατε. Μιλάμε για εξαιρετική αποθεραπεία, άμεση αλκαλοποίηση, φεύγει το στρες της άσκησης. Και τι άλλο δίνουμε, κοιτάξτε για τη σπιρουλίνα. Απλά η σπιρουλίνα, αν γυμνάζεστε βάλτε την, μπορεί να σας ανοίξει λίγο την όρεξη, το λέω αυτό. Αλλά αν γυμνάζεστε δεν θα έχετε πρόβλημα. Η σπιρουλίνα, μεταξύ άλλων, που είναι ένας θησαυρός σε ένζημα, σε βιταμίνες που χρειάζεστε, εγώ είμαι κατά των βιταμινών που λέει βιταμίνη B κτλ. Πάρτε την από τη φύση τη βιταμίνη. Εκεί που είναι στο φυσικό περιβάλλον, εκεί που είναι διαχειρίσιμη από τον οργανισμό σου. Βλέπω, Δημήτρη, ετοιμάζεσαι να πεις την ιστορία σου. Λοιπόν, πάρτε τη σπιρουλίνα και τι άλλο κάνει η σπιρουλίνα, γιατί ξεκουράζει πάρα πολύ το σηκώτη και τον οργανισμό, γιατί σας δίνει καινούριο αίμα. Είναι πάρα πολύ πλούσια σε χλωροφύλλη, σε βιοδιαθέσιμη μορφή και πολύ μεγάλη ποσότητα, και επειδή η χλωροφύλλη και η αιμοσφαιρίνη μοιάζουν πάρα πολύ χημικά, ο οργανισμός πετάει την παλιά αιμοσφαιρίνη, δεν την ανακυκλώνει και παίρνει τη χλωροφύλλη και σας δίνει καινούρια αιμοσφαιρίνη. Βέβαια, σημείωση τώρα, έχουμε έρευνες πώς βοηθάει η σπιρουλίνα να εμποδίσει τον διπλασιασμό του κοροναϊού στο σώμα μέσα, άλλη λειτουργία βλέπετε,
Πολύ σημαντική, επειδή ο κορονοϊός χτυπάει και στο νευρικό σύστημα πάρα πολύ, σαν αποθεραπεία, η σπιρουλίνα μας. Αυτή τη στιγμή συγκρίνουμε με οποιαδήποτε στον κόσμο, αν μπορούν να βρουν τόσο καθαρή σπιρουλίνα όσο εμείς. Και, λοιπόν, έτσι λοιπόν, αυτό σαν πληροφορία είχαμε. Φυσικά, μπορούμε να κάνουμε πολλά άλλα webinar, να πούμε πολύ πιο αναλυτικά, αλλά τώρα αν θέλετε, θα σταματήσω λίγο την διαμήρωση της οθόνης. Ωραία. Να έρθουμε λίγο εμείς εδώ που είμαστε και όποιος θέλει να μοιραστεί κάτι, στα επόμενα, ας ανοίξει την κάμερα του για να του δώσω το λόγο για να μπορέσει να μοιραστεί την ιστορία του με την DXN. Φυσικά, αυτό είναι το μεγαλείο. Εγώ μετράω περίπου, υπολογίζω 10.000 ιστορίες με την DXN. Μπορεί να έχει να κάνει με τον καφέ η ιστορία σας, μπορεί να έχει κάνει με το δυνάτισμα ή με κάποια άλλη ιστορία υγεία που δείχνει γιατί αξίζουν τα προϊόντα DXN πιο πολύ από ό,τι έχουμε δει. Άλλωστε, πιο πολλοί κόσμος από εμάς ήταν παλιότερα σε μια εταιρεία απευθείας πωλήσεων. Έτσι. Περιμένω. Ανοίξτε την κάμερά σας για να σας δώσω το λόγο. Ή ανοίξτε μικρόφωνο. Ζητήστε. Η κυρία Σκομπάρη, Χρύσα. Ας μας πει πρώτη. Γεια σας, καλησπέρα. Για να σου ακούσουμε λίγο πιο δυνατά. Καλησπέρα, μ' ακούτε? Ναι. Πολύ ωραία. Λοιπόν, όσον αφορά την εμπειρία που έστειλα και στις ιστορίες υγείας. Συγγνώμη λίγο, με συγχωρείς Χρύσα. Απλά για τα μέλη έχουμε μια κοινότητα στο Viber, μπορεί να πει οποιοδήποτε, και να δει ιστορίες υγείας δικές μας. Η πιο πρόσφατη είναι από την κυρία Σκομπάρ. Παρακαλούμε. Είναι μια γυναίκα στα 73 ετών. Είχε ενδομητρίωση με πολύποδες και αυξημένα ιστρογόνα. Αυτό ξεκίνησε η περίπτωσή της με τις πολύποδες, πήγε, τους αφαίρεσε. Η ιστορία ξεκινάει από το 2006, όπου το πάχος του ενδομητρίου ήταν 12,4, ενώ το φυσιολογικό είναι 3 με 3,5 χιλιοστά. Έτσι. Λοιπόν, χρειάστηκε να κάνει 2 φορές απόξυση, νομίζω λέγεται απόξυση, ναι. Ναι. Λοιπόν, και προχωράμε μετά. Όλα τα χρόνια, το 2012 που έκανε πάλι εξετάσεις και απόξυση ήταν στα 15 χιλιοστά. Το 2019 ξαναπάρχινε το ενδομήτριο, ήταν 20,5 χιλιοστά. Το 20 λοιπόν, το 2020 αποφάσισε να στραφεί έτσι στην εναλλακτική, γιατί ο γιατρός της πρότεινε τελικά, εφόσον σου λέει ξαναγίνεται αυτό, να κάνει ολική αφαίρεση, να βγάλει και τη μήτρα, να τα βγάλει όλα. Πράγμα που τη σόκαρε, δεν ήθελε να το κάνει και έτσι στάθηκε στην εναλλακτική, ιατρική. Γνώρισε λοιπόν τα προϊόντα μας, έκανε μια 4μηνη θεραπεία και όταν πήγε τις εξετάσεις στο γιατρό, πραγματικά ούτε εκείνος δεν το πίστευε και τώρα είναι υποψήφιος έτσι για να πάμε να του μιλήσουμε, γιατί εντυπωσιάστηκε πάρα πολύ με το αποτέλεσμα. Αυτή τη στιγμή, όπως είπαμε, το φυσιολογικό είναι 3 με 3,5. Έτσι, ήταν 15 και τώρα αυτή τη στιγμή είναι 0,29. Φανταστικό. Ούτε καν 3. Χωρίς χειρουργείο, χωρίς τίποτα, μόνο με τα προϊόντα μας, έτσι είδε αυτό το αποτέλεσμα. Άρα είναι καλά αυτά τα προϊόντα, να τα πάρουμε κι εμείς. Επιφύλακτα. Και Χρύσα, έχεις ένα πλούτο από ιστορίες και έχετε αρκετούς γιατρούς και στην ομάδα σας. Να δώσουμε και συγχαρητήρια, γιατί είχατε 50% άνοδο τον προηγούμενο μήνα και δεν είχατε και μικρό τζίρο. Η καλή σας δουλειά και η ομαδική σας δουλειά πραγματικά αποδίδει. Σας εύχομαι και ανώτερα και εύχομαι και εξαψήφιο τζίρο για εσάς. Κάτι άλλο, Χρύσα? Ευχαριστούμε. Όχι, αυτά. Χαρούμενοι. Πολύ ωραία. Αν θέλει κάποιος να μοιραστεί, πολύ ευχαρίστως. Ντροπαλού σας βλέπω σήμερα. Καλησπέρα, μπορώ να πω εγώ. Ναι, Ολέσια, σε παρακαλούμε. Ιστορία. Ναι. Και μετά ο Δημήτρης ο Σίμος, ναι. Ήθελα να πω για την κόρη μιας φίλης μου που πέρσι, 12 χρονών ήταν πέρσι,
και είχε πρόβλημα, φουσκώσαν πολύ λυμφαδένες της και μεγαλώσαν αρκετά και είχε πόνο τρομερό το κορίτσι. Όταν πήγε στο γιατρό, ο γιατρός έδωσε αντιβίωση. Με αντιβίωση έφυγε ο πόνος, αλλά μέγεθος παρέμεινε. Και ξαναπήγανε στους γιατρούς, είπαν ότι χρειάζεται να κάνουν ultrasound και δεν μπορούσαν να βοηθήσουν. Είπαν χρειάζεται να κάνουν βιοπσία και πιθανόν να χρειαστεί χείριση. Επειδή η φίλη μου χρησιμοποιούσε τα προϊόντα και εγώ της είπα να δώσουμε και στην κόρη της, μιλήσαμε και τότε με Jane Yao, νομίζω, και βγάλαμε πρωτόκολλο με νόνη, σπιρουλίνα, μπλακούμιν. Μετά από 2 εβδομάδες αρχίσαν και μειωθήκαν λυμφαδένες και σε 1,5 μήνα εξαφανιστήκαν εντελώς. Δηλαδή, γλιτώσαμε το κορίτσι από χείριση. Ήταν ευχάριστο αυτό. Μόνο ευχαριστώ. Να χαιρετήσουμε και πάλι. Είχαμε τη βράβευση τον προηγούμενο μήνα, πριν 1 μήνα περίπου, της κυρίας Ολέση από την Κύπρο, που είναι ρουμπίνη στην DXN. Ένα μπράβο, όλους, που δεν φαίνεται οι κάμερες. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Ολέσια, που μοιράζεσαι. Αυτές οι ιστορίες στα βίντεο, να ξέρετε, μένουν, είναι πάρα πολύ σημαντικές. Πριν περάσουμε λίγο στο Δημήτρη το Σίμω, να πω ότι γιατί λέμε ιστορίες υγείας με δύσκολες περιπτώσεις. Δείχνει την υπεροχή της DXN. Να πω το εξής. Το είπα και πριν 2 εβδομάδες στο webinar. Το προϊόν μας είναι ένα το αποτέλεσμα. Βάλτε το προϊόν μπροστά, γιατί ο κόσμος ξέρει το δικτυακό marketing, ξέρει πόσα χρήματα υπάρχουν στο δικτυακό marketing και μπορεί να ξεκινήσει με κάτι όταν συνδεθεί με το προϊόν. Έτσι. Γιατί αυτή είναι η διαφορά στην ομάδα μας. Είμαστε εδώ πρώτα για τα κόλλα του άλλου και έπειτα για τα χρήματα. Ο κύριος Σίμος Δημήτρης, που θα ανοίξει τώρα το μικρόφωνο του, έχει καφετέρια, αλλά κάνοντας την παρουσίαση του Coffee Franchise ελκύστηκε και ξεκίνησε το Coffee Franchise του με την DXN. Δημήτρη, σε ακούμε. Τι κάνετε, καλησπέρα. Καλησπέρα. Καλησπέρα, Παύλο, καλησπέρα σε όλη την ομάδα. Ίσως να είμαι ο πιο νέος, μάλλον, συνεργάτης. Εγώ ξεκίνησα με τον Παύλο, ναι, είδα από μια διαφήμιση, αλλά η ζήμωση έγινε από τα προϊόντα. Δοκιμάζω ένα καφέ, γιατί εκεί ήταν ο πόνος μου. Είχα ένα θέμα με παλινδρόμηση, γαστροεσοφαγική. Διότι είμαι επαγγελματίας του καφέ, δηλαδή πέρα το επιχειρήν, είμαι και μπαρίστα, professional και κάνω έχεις και κάπινγκ, χαρτιά και στο marketing και στον καφέ. Έχεις πολλά πτυχία. Οπότε έχω πιει πολλούς καφές για πολλά χρόνια και έχει δημιουργήσει τεράστιο πρόβλημα οι οξύτητες. Οπότε... Συγγνώμη, Δημήτρη, μέχρι πόσους καφέδες έφτανες να πίνεις την ημέρα εσπρέσο? Εντάξει, τα πρώτα χρόνια, Παύλο, πάρα πολλούς, 20. Αλλά και σε κάποιες, ναι, σε κάποια εργαστήρια για να πιστοποιηθείς και το κάπινγκ, δηλαδή που δοκιμάζεις κούπες, μπορεί να ήταν και 50-60 καφέδες τη μέρα, τα βίαιο και στο μάχη. Οπότε η ζημιά ήταν ανεπανόρθωτη. Εντάξει, ήταν και το άγχος βέβαια, κάποια χρόνια δύσκολα που προηγήθηκαν με κάποιες απώλειες. Οπότε όλο αυτό δημιούργησε προβλήματα τεράστια. Εγώ θέλω να πω ότι όντως, πέρα της θεραπείας του καφέ, που το σημαντικό είναι η γεύση, παιδιά. Δηλαδή, εκεί που δεν πιστεύεις ότι ένα στιγμιαίο ρόφημα, έχοντας και μια ουσία μέσα που είναι βότανο και φτάνεις δηλαδή να πίνετε τόσο ευχάριστα. Πολύ σημαντικό η γεύση. Είναι φοβερή. Τόσο πολύ που γίνεται συνήθεια. Και τώρα πόσους καφέδες πίνεις? Παύλο, τι να σου πω τώρα, είναι οι μέρες που πίνω μισό φακελάκι και είμαι τόσο γεμάτη γεύση και αυτό που λέγαμε, δηλαδή κάποια στιγμή ίσως χρειαστεί να πιεις και έναν από τους εμπορικούς και δεν τρελαίνεσαι. Ναι, είναι σημαντικό πάρα πολύ να τα ακούμε από σένα αυτό, Δημήτρη, καθώς στο κομμάτι του καφέ ξέρεις πολύ περισσότερο από όσο όλοι εμείς μαζί. Είναι μια πολύ καλή
κίνηση δηλαδή της εταιρείας που αναμίχθηκε με ένα τόσο προϊόν που είναι ψηλά σε τζίρους παγκοσμίως και έγινε και τρόπος ζωής. Εγώ κάποια στιγμή, ναι, ίσως θα το δουλέψουμε και να ανεβάσουμε κάποια βίντεο, γιατί και σαν χρήση, δηλαδή σαν η χρήση του προϊόντος είναι πολύ εύκολη και προσαρμόζει σε όλα τα δεδομένα. Δηλαδή, εγώ που τον έχω και στο μαγαζί και δοκιμάζω έτσι σε φίλους μου, το προσαρμόζω, δηλαδή τον έχω βγάλει σε εσπρέσο, ενώ σε ποσότητα, έχει βγει σε αμερικάνο, έχει βγει σε ό,τι πίνει ο καθένας. Αυτόματα γίνεται πολύ εύκολα, σε κρύο, σε ό,τι θέλετε. Και οπότε αλλάζει και η γεύση του, η συμπίκνωση. Δηλαδή, ας πει ένα διπλό εσπρέσο, το πας πολύ κοντά και είναι πολύ καλή η γεύση του. Δηλαδή, είναι πολύ ευέλικτο. Δηλαδή, ο καφές είναι το κάτι άλλο. Μιλάμε για το dark. Εμείς σε εμπιστευόμαστε για τον black. Ναι. Ευχαριστούμε Για τον πάρα black. πολύ, Δημήτρη, που μοιράστηκες την καλά. εμπειρία σου γι' αυτό, γιατί είναι ένα κοινό σημείο που το συζητάμε πολλές φορές με κόσμο, αυτό, για το κομμάτι του καφέ, της γεύσης και της τιμής. Φυσικά ο καφές μας είναι πιο φτηνός. Είναι σημαντικός ο καφές, μια που μιλάμε για το αδυνάτισμα πριν κλείσουμε για σήμερα, καθώς είμαστε γύρω στα 50 λεπτά, ώστε να μείνει σαν εργαλείο αυτό δουλειάς για εμάς, ο καφές για το αδυνάτισμα. Και βοηθάει πάρα πολύ στη μείωση της άρρεξης. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τους αγαπητούς συνεργάτες που μοιράστηκαν μαζί τους την εμπειρία. Κρατήστε λοιπόν αυτό. Θα είναι σαν Facebook Live κατευθείαν στο δικό μου Facebook, γιατί έτσι μου το βγάζει το Zoom. Τι να πω, για μας είναι χαρά συνέχεια να είμαστε με την DXN, γιατί αυτή είναι η μεγάλη διαφορά. Μπορούμε να δώσουμε κάτι που ξέρουμε ότι είναι καλό για τον άλλον. Δεν είναι απλά, όπως συνήθως υπάρχει δυστυχώς και έχει γίνει κακό όνομα στο δικτυακό marketing, δίνουν κάτι πολύ ακριβά και ξέρει ο άλλος ότι είναι, μπορεί να είναι καλό, αλλά είναι πρώτα για το δικό του συμφέρον, αυτό που πουλάει δηλαδή. Ενώ εδώ στη DXN, η εγγραφή είναι δωρεάν, ξεκινήστε πάρα πολλούς πελάτες, αφήστε να ενθουσιαστούν, δώστε δείγματα καφέ, κάντε τη DXN όπως εσείς νιώθετε όμορφα. Ξέρετε γιατί? Αυτό που κάνει τη διαφορά με την εταιρεία είναι το προϊόν, ότι δουλεύει. Σε κάθε εταιρεία θα σου πούν, δοκίμασε τα προϊόντα, τι ωραία, το πλάνο marketing, αλλά όλοι έχουν στην πίσω άκρη του μυαλού τους τα ευρώ. Ενώ εδώ το προϊόν κινεί την αγορά. Και αυτό έκανε τεράστια την εταιρεία μας. Ήμασταν πέρυσι μία από τις εταιρείες με την πιο μεγάλη ανάπτυξη στον κόσμο. Θα το δούμε αυτό όμως σε 2 εβδομάδες σε ένα επόμενο webinar. Χάρηκα πάρα πολύ που ήμασταν μαζί σήμερα. Και φυσικά οποιοσδήποτε θέλει να ξαναδεί, μπορεί να δει στο δικό μου Facebook Pavlos DXN αυτό. Ή να το κατεβάσουμε και να σας το στείλουμε.